γίνει ο κύκλος αυτός στη ζωή μας. Το μανιτάρι λοιπόν, και πώς βρέθηκα εγώ σε αυτή την ιστορία. Στην αρχή ξεκινήσαμε 5-10-20 άνθρωποι να κάνουμε μια μικρή γιορτή για να γιορτάσουμε εμείς οι ίδιοι τα μανιτάρια που βρήκαμε. Έλα όμως που αυτό το πράγμα είχε πολύ μεγάλη απήχηση και ξαφνικά από μια μικρή γιορτή 5-10-20 ανθρώπων έγινε μια πολύ μεγάλη και αποφασίσαμε να κάνουμε την πρώτη μεγάλη πανελλήνια γιορτή στα Γρεβενά, που σήμερα έχει πάρει τόση απήχηση, έχει γίνει κίνημα. Όλος ο κόσμος έχει ξεχυθεί στο δάσος να μαζέψει μανιτάρια. Έτσι λοιπόν βρέθηκα εγώ στη μανιταρογιορτή να μαγείρισα για να μαγειρέψω στην αρχή μια σούπα για να φάμε εμείς, εκεί οι οργανωτές. Και καθιερώθηκε λοιπόν σιγά σιγά να προσφέρουμε σούπα, μανιταρόσουπα και μανιταρόπτα σε όλο το κοινό που παρευρίσκεται. Πέρυσι λοιπόν μαγειρέψαμε 15 καζάνια σούπα και δεν ξέρω πόσες πίτες. Το ευχάριστο είναι ότι δεν έχει πάθει κανείς ποτέ τίποτα, τουλάχιστον στη δική μας γιορτή. Γιατί πάντα είναι προσεγμένα αυτά τα πράγματα τα οποία μαγειρεύουμε. Εκεί λοιπόν στις γιορτές αυτές εκκλησίαζαν οι κυρίες, πώς την κάνετε κυρία Δήμητρα τη σούπα, πώς κάνατε την πίτα. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα φεϊβολάν. Και το φεϊβολάν αντί να γίνει φεϊβολάν έγινε ένα βιβλίο το οποίο περιλαμβάνει όλες αυτές τις συνταγές, τις παραδοσιακές συνταγές, τις οποίες πρωτοσυνάντησα σε ένα μικρό χωριό του Βοήου, στο Κυπαρίσι, γιατί η καθαρά περιοχή μανιταρότοπο, ας το πω, της περιοχής των Γρεβενών είναι η περιοχή του Βοήου. Εκεί στα ριζά της Πίνγκου, όπως λέμε εμείς, σκαρφαλωμένα κάποια χωριά, οι άνθρωποι έτρωγαν μανιτάρια όλα τους τα χρόνια. Τα είχαν βάλει στην ζωή τους. Σήμερα χρησιμοποιούμε το μανιτάρι και στη φαρμακευτική, στις δίαιτες, είτε είναι αυτές λόγω υγείας είτε λόγω παχυσαρκίας. Μπορεί πάρα πολύ εύκολα το μανιτάρι να αντικαταστήσει το κρέας. Η δουλειά η δική μου δεν είναι καθαρά. Εγώ είμαι ερασιτέχνης μαγείρισα. Είμαι καθηγήτρια φυσικής αγωγής, αλλά δηλώνω με πολύ περηφάνεια ότι είμαι και μαγείρισα. Στο βιβλίο λοιπόν αυτό υπάρχουν στην αρχή κάποιες οδηγίες οι οποίες θα μας βοηθήσουν για το πώς θα μαζέψουμε, αν μαζέψουμε μανιτάρια, πώς θα τα συντηρήσουμε, πού θα τα βρούμε και στη συνέχεια έχει μια 70 συνταγές, οι οποίες θα μας βοηθήσουν όχι κυρίως μόνο να μαγειρέψουμε αυτές τις συνταγές, αλλά να αυτοσχεδιάσουμε. Θέλω οι καινούργιες νοικοκυρές, γιατί οι παλιές τα ξέρουν, να βάλουν το μανιτάρι στην κουζίνα. Και προσπάθησα να παντρέψω τις παραδοσιακές γεύσεις με την σύγχρονη κουζίνα. Τα μανιτάρια τα βρίσκουμε σε πάρα πολλές μορφές, είτε είναι αυτά φρέσκα, είτε είναι κατεψυγμένα, είτε είναι συντηρημένα, είτε είναι στο λάδι, είτε είναι στο ξύδι, όπως θα είδατε και στα προϊόντα μας, στα προϊόντα του Φώτη, και δίνουν στο πιάτο μας και στην κουζίνα μας ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα και ένα διαφορετικό τελείως διαφορετικές γεύσεις. Μπορούν να συνοδεύσουν ένα πιάτο ή μπορούν αποκλειστικά να είναι το κύριο πιάτο. Μπορούν οι νοικοκυρές να ετοιμάσουν ένα αποκλειστικά τραπέζι με μανιταρό συνταγές, μπορούν όμως και να φτιάξουν απλώς συνοδευτικά. Έτσι λοιπόν εγώ στο βιβλίο έχω χωρισμένα τις συνταγές σε διάφορες κατηγορίες. Σε σαλάτες, ορεκτικά, κύρια πιάτα, συνοδευτικά σε κρέας, πίτες και το πιο extreme, να πω η πιο extreme συνταγή είναι το γλυκό μας, το οποίο είναι καθαρά δική μας πατέντα των Γρεβενών. Ένα αποκλειστικά μανιτάρι, ο κανθαρίσκος, είναι ραντζάκι όπως το λέμε εμείς. Είναι το μόνο μανιταράκι που το κάνουμε γλυκό και κατ' επέκταση σοκολατάκια και στη συνέχεια, οπουδήποτε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Άρα, παίρνοντας κανείς αφορμή από αυτό το βιβλίο, που δεν είναι τίποτα το σπουδαίο, είναι απλώς η αφορμή να αυτοσχεδιάσουμε, μπορούμε να δώσουμε χρώμα στο τραπέζι μας, στην κουζίνα μας και στη ζωή μας. Αυτά τα λίγα και περισσότερα μπορώ να πω στον καθένα σας που αν ενδιαφέρεται.